όσο μπορούμε αυτά που ενοχλούν τους άλλους, από το θέμα του χαρακτήρα μας και από τα προβλήματά μας και από τους λογισμούς μας τους κακούς, από αυτό που ενοχλεί τους άλλους και ενοχλεί και εμάς. Πόσες αρρώστιες δεν προέρχονται από την στεναχώρια μας, από την απελπισία μας, από την ένταση που έχουμε μέσα μας. Άρα λοιπόν κάνουμε κακό στον εαυτό μας και στους άλλους. Αυτό τουλάχιστον το κομμάτι του εαυτού μας να μπορούμε, όσο μπορούμε, με τη χάρη του Θεού, να το μειώνουμε. Και εκεί θα δούμε να αυξάνονται τα χαρίσματα. Λογισμούς έχουμε όλοι, έτσι. Και σκέψεις έχουμε όλοι. Συνήθως οι σκέψεις περνάνε και φεύγουν. Συνήθως οι λογισμοί έχουν να κάνουν και με την ψυχοσύνθεσή μας, ίσως και με αυτό που μέσα από την κοιλιά της μητέρας μας ζήσαμε, από την κληρονομικότητα, από το περιβάλλον, από πολλά. Είναι λίγο πιο σύνθετοι οι λογισμοί. Δηλαδή, και ίσως αλλάζουν και λίγο πιο δύσκολα. Ενώ οι σκέψεις περνάνε και φεύγουν. Χιλιάδες και περνάνε στον καθένα. Για να καλλιεργήσουμε τώρα καλούς λογισμούς, θα πρέπει να αγωνιστούμε. Ουσιαστικά θα πρέπει να αγωνιστούμε να αλλάξουμε τους λογισμούς. Ακριβώς επειδή έχουμε. Δηλαδή, όταν μας έρχεται ένας κακός λογισμός, θυμάμαι, έλεγε ο Άγιος Παΐσιος κάτι πολύ όμορφο, να γυρίζουμε τη ρόδα από την άλλη. Δηλαδή, έρχεται ένας κακός λογισμός για έναν άνθρωπο, αμέσως να κοιτάμε το δικό μας. Γι' αυτό χρειάζεται αυτογνωσία, για να αποκτήσουμε καλούς λογισμούς. Δηλαδή, τι θα κρίνω εγώ τον άλλον τώρα και θα μου φταίει ο άλλος, αφού εγώ είμαι χειρότερη. Ή ας πούμε, βλέπω κάτι κακό και να σκέφτομαι, αν εγώ ήμουνα στη θέση του, τι θα έκανα. Ή βλέπω, ας πούμε, αυτό που θυμάμαι από το γεροντικό. Ένα πολύ όμορφο παράδειγμα που ήταν μια κοπέλα που ήταν πολύ έτσι ελευθέρων ηθών εκείνης της εποχής και ντυμένη και στολισμένη και φτιαγμένη. Και όλοι την κατηγορούσαν φυσικά και ποια είναι αυτή και ξέρετε και η πόρνη και τέτοια. Και ήταν ένας ασκητής και έκλαιγε. Τι κλαις? Γιατί λέει, σκέφτομαι, αν αυτή η γυναίκα λέει, κάνει έτσι για την εξωτερική ομορφιά, εγώ που είμαι μοναχός έχω τέτοιο έρωτα για τον Χριστό. Αμέσως λοιπόν, ούτε κατάκριση, γύρισε στον εαυτό του, καλλιεργεί την αυτογνωσία, καλλιεργεί καλό λογισμό για τη γυναίκα, άρα και για τον οποιοδήποτε που πέρναγε, άρα μπορεί να κάνει προσευχή. Δηλαδή, αν εμείς δεν μπορέσουμε να γυρίσουμε τον κακό λογισμό σε καλό, θα καταλήξουμε σίγουρα στο ψυχιατρίο. Γιατί θα νομίζουμε πραγματικά, είναι σύντομα της εποχής αυτό. Μας έχει τύχει και εδώ βέβαια, να μιλάμε με έναν άνθρωπο, ας πούμε, μπροστά στην πόρτα και ο άλλος να είναι στο ναό, δηλαδή μιλάμε μια απόσταση 150 μέτρα. Και μέλλοντας με έναν άνθρωπο θα χαμογελάσουμε και κοιτάμε και αφηρημένα. Όχι, λέει, για μένα κοίταξες, λέει. Τελείωσε δηλαδή από εκεί και πέρα, φοβάσαι κιόλας. Φοβάσαι πλέον, γιατί αν βλέπουμε με τέτοιο τρόπο τα πράγματα, έλεγε ο γέροντάς μας, αδικείς τον εαυτό σου. Δεν έλεγε καταστρέφεις, έλεγε αδικείς τον εαυτό σου έτσι. Και τελικά καταλήγουμε να είμαστε μόνοι μας. Και μετά καθόμαστε και κλαίμε και είμαι μόνος μου και δεν έχω παρέα. Ποιος θα πλησιάσει έναν άνθρωπο που θα φοβάται να ανοίξει το στόμα του να μιλήσει, γιατί αμέσως ή θα κρίνει τον ίδιο ή θα κρίνει τους άλλους. Είναι πολύ κουραστικό. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε κουρασμένοι. Έχουμε ανάγκη από μια λιγιά κουβέντα, μια παρήγορη, μια αγκαλιά. Αν κρίνουμε όλη την ώρα και κατακρίνουμε, μου στείλανε ένα μήνυμα προημερών και έλεγε για έναν άνθρωπο που είχε πάει στην εκκλησία και χτύπησε το κινητό του. Και προσπάθησε ο άνθρωπος, ξέρετε, μας έχει συμβεί πολλές φορές. Προσπάθησε ο άνθρωπος, ντράπηκε, δεν ήξερε να το κλείσει. Ο ιερέας του κάνει παρατήρηση. Οι άνθρωποι που προσευχόντουσαν του κάνουν παρατήρηση. Φεύγει ο άνθρωπος με τη γυναίκα του κάνει παρατήρηση. Που ήταν απρόσεκτος. Φεύγει με τα μούτρα κατεβασμένα και λέει ιστορία, το ίδιο βράδυ πάει σε ένα μπαρ. Χτυπάει το κινητό του. Μάλλον όχι, πήρε ένα ποτό γιατί ήταν νευρικός, λέει. Ήταν νευρικός. Του πέφτει το ποτό. Έρχεται ο άνθρωπος εκεί, δεν πειράζει κύριε, του μαζεύει. Έρχεται ο καταστηματάρχης, μη στεναχωριέστε κύριε, του κερνάει ένα ποτό. Έρχεται ο άλλος, του χτυπάει την πλάτη και του λέει, μη στεναχωριέσαι άνθρωπε μου, δεν έγινε τίποτα. Και αυτός ο άνθρωπος λέει, βρέθηκε από τη μία κατάσταση στην άλλη και δεν ήθελε να πατήσει μετά στην εκκλησία. Και κατέληγε η ιστορία. Ποιος φταίει, για πέστε, ποιος φταίει για αυτό το πράγμα. Έχουμε ευθύνη όλοι, δεν έχουμε. Δηλαδή, πολλές φορές λέμε, αυτός ο άνθρωπος είναι έτσι. Ξέρουμε γιατί είναι έτσι, ή ξέρουμε ότι εμείς μπορούμε ακόμα να του αλλάξουμε το λογισμό. Ασχολούμαστε, και αυτό ξέρετε επίσης μια παγίδα. Επειδή ασχολούμαστε μόνο με τον εαυτό μας, ασχολούμαστε μόνο με τους λογισμούς μας. Ενδιαφερθήκαμε εμείς ποτέ να αλλάξουμε το λογισμό του άλλου? Είναι και αυτό σημαντικό. Κοιτώντας τον άλλο, βγαίνοντας από το πρόβλημά μου, τότε θα καταλάβω κι εγώ ότι και ο άλλος είναι σαν και εμένα, και ο άλλος μπορεί να έχει μεγαλύτερη ανάγκη από μένα, και ότι ο άλλος με έχει και ανάγκη και εμένα. Και έτσι μπορούν να γίνουμε. Να νιώσουμε και λίγο πιο ανθρώπινοι στις σχέσεις μας. Αλλά μένουμε όλοι στο δικό μας. Εγώ έχω το λογισμό μου
Εγώ έχω το πρόβλημά μου, ακόμα και αν κατηγορώ τον εαυτό μου, πάλι με τον εαυτό μου ασχολούμαι και περιμένω όλοι οι άλλοι να κοιτάξουν εμένα και να ασχοληθούν με το δικό μου το θέμα. Και δεν βγαίνω ποτέ από το δικό μου το καβούκι. Όταν το βλέπει αυτό η γερότησα Γαβρίλια, αμέσως ξέρετε τι έκανε. Έβλεπε έναν άνθρωπο να βασανίζεται με τους λογισμούς του. Του έλεγε: πήγαινε να διακονήσεις στο νοσοκομείο που άλλος έχει ανάγκη. Αν δεν πας, εσύ θα χάσεις. Κατευθείαν, ας πούμε, να σε κάνει να βγεις από το πρόβλημά σου, αλλά να βγεις από τον εαυτό σου. Μα με έλεγε ο Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας, ο Αναστάσιος, αυτός ο Άγιος άνθρωπος, έλεγε ότι για να βρούμε τον εαυτό, είχαμε καθηγητή στο Πανεπιστήμιο, για να βρούμε τον εαυτό μας πρέπει να τον προσφέρουμε. Αλλιώς δεν το χάνεις. Ό,τι είναι κλεισμένο, ένα κύκλωμα να πάρετε, αν είναι κλεισμένο θα καεί. Πρέπει να ανοιχτεί. Να μην ενδιαφερόμαστε για τον εαυτό μας δεν γίνεται. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αλλά να ενδιαφερόμαστε με την καλή έννοια. Δηλαδή, να κοιτάμε τι καλό έχουμε. Δεν είναι αμαρτία κανείς. Καμιά φορά τα μπερδεύουμε. Αν κάποιος έχει, ξέρω εγώ, χάρισμα στη ζωγραφική, στη μουσική, δεν είναι αμαρτία να το πει. Μας πιάνει μια σεμνοτυφία εκεί πέρα. Το έχει, ναι, αλλά προς δόξαν Θεού και για να διακονήσει τους άλλους ανθρώπους. Στραβώνει όταν αυτονομούμαστε και λέμε: εγώ έχω ωραία φωνή και δεν έχει κανένας άλλος, ας πούμε. Ή εγώ ζωγραφίζω έτσι, αλλά πρέπει να θάψω όλους τους άλλους που ζωγραφίζουν για να φανεί ότι εγώ ξέρω. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Όλοι είμαστε ειδικοί σε όλα. Βλέπετε τι γίνεται. Όλοι είμαστε ειδικοί σε όλα. Άρα λοιπόν να ασχοληθώ με τον εαυτό μου, γιατί όπως έλεγε, το είχε πει πολύ σοφά ο πατέρας Βασίλης ο Θερμός. Ότι για να έχω έναν εαυτό να τον προσφέρω, πρέπει να τον έχω. Άρα πρέπει να τον βρω. Πρέπει να τον βρω τον εαυτό μου. Δεν μπορώ να πω ότι θα τον αγνοήσω και ότι δεν θα ασχοληθώ με τον εαυτό μου, αλλά να ασχοληθώ όμως έτσι. Αυτό το χάρισμα που μου έχει δώσει ο Θεός, πώς θα το προσφέρω στους άλλους, όχι να το κρατήσω για μένα. Όχι μόνο για μένα. Αυτό το ελάττωμα που έχω, μήπως ενοχλώ πολλούς άλλους. Μήπως μπορώ κάπως να το μειώσω, γιατί και πάλι ούτε μπορούμε να τα μειώσουμε, να τα σβήσουμε όλα. Όμως να τα μειώσουμε μπορούμε. Να κάνουμε έναν αγώνα. Μα με έλεγε ο γέροντάς μας, εσείς λέει δεν ξέρετε, ήταν πάντοτε από την κακοπέραση, πολύ βαρύ σώμα είχε. Όλοι, οι περισσότεροι μικρασιάτες είχαν κακοφτιαγμένα σώματα, από την κακοπέραση δεν είχαν να φάνε. Και λέει, εσείς λέει, μπορεί να με βλέπετε να φάω 2 πιάτα, ας πούμε, μακαρόνια και να πείτε κοίτα τι τρώει. Εσείς όμως δεν ξέρετε τι αγώνα κάνω εγώ για να μην φάω, λέμε τώρα, 4 πιάτα. Δηλαδή, να βρίσκουμε τα στραβά του εαυτού μας, να προσπαθούμε να τα μειώσουμε. Όσο γίνεται, παρακαλώντας τον Χριστό, αναγνωρίζοντάς τα καταρχήν και αποδεχόμενοι αυτά τα ερωτώματα, όχι κρύβοντας και βάζοντας, να πούμε εντάξει, βάλουμε ένα παραμορφωτικό καθρέφτη και είμαι πολύ ωραία, πολύ λεπτή και εγώ να είμαι, ας πούμε. Δηλαδή να βλέπω την πραγματικότητα, να παρακαλάω τον Θεό να με ελεήσει και στους άλλους να προσπαθώ να βλέπω μόνο τα καλά. Όχι τα στραβά. Γιατί συνήθως γίνεται ή το ένα ή το άλλο. Άρα λοιπόν τον δέχομαι τον εαυτό μου, παρακαλάω τον Θεό να με ελεήσει σε αυτά τα. Γιατί ο Χριστός μας έκανε τέλειους. Τέλειους μας έκανε. Κατ' εικόνα του μας έκανε. Όμως είναι η κληρονομικότητά μας, είναι το περιβάλλον μας, είναι όπως γεννιέται ο κάθε άνθρωπος με το σταυρό που κουβαλάει. Είναι πολλά πράγματα που χαλάνε την προσωπικότητά μας. Όμως ο σκοπός του που μας έφτιαξε ο Χριστός είναι αυτό το κατ' εικόνα που μας έχει φτιάξει, δηλαδή κατ' εικόνα δική του, να φτάσουμε ας πούμε, στη θέωση, να φτάσουμε στο καθομοίωση. Άρα λοιπόν, σε όλη αυτή την πορεία, η οποία είναι δύσκολη πορεία για όλους μας και θα μας φάει όλη μας τη ζωή. Έλεγε, θυμάμαι ο Άγιος Σοφρόνιος, ότι ο εγωισμός φεύγει μετά το θάνατο. Σίγουρα θα φύγει μετά το θάνατο. Αλλά τουλάχιστον όσο μπορούμε, αυτά που ενοχλούν τους άλλους, από το θέμα του χαρακτήρα μας και από τα προβλήματά μας και από τους λογισμούς μας τους κακούς, από αυτό που ενοχλεί τους άλλους και ενοχλεί και εμάς. Πόσες αρρώστιες δεν προέρχονται από την στεναχώρια μας, από την απελπισία μας, από την ένταση που έχουμε μέσα μας. Άρα λοιπόν κάνουμε κακό στον εαυτό μας και στους άλλους. Αυτό τουλάχιστον το κομμάτι του εαυτού μας να μπορούμε όσο μπορούμε με τη χάρη του Θεού να το μειώνουμε. Και εκεί θα δούμε να αυξάνονται τα χαρίσματα και άλλες δυνατότητες που έχουμε που δεν τις ξέρουμε. Λίγα πράγματα ξέρουμε τον εαυτό μας, κακά τα ψέματα. Άρα λοιπόν είναι απαραίτητη η στροφή στον εαυτό μας και δεν μπορούμε να τα απαλλαγούμε από το εγώ μας, αλλά ας το στρέψουμε έτσι.